Καλημέρα, είμαι χαρούμενος σήμερα γιατί ήρθε το προϊόν της Herbalife. Ορίστε, θα το κάνουμε μαζί unboxing και εύχομαι να σας αρέσει. Καλή μου αρχή λοιπόν. Για πάμε, έχω εδώ το κοχτήρι εδώ, βλέπετε, θα σας σκίσω όλα. Το έχω κάνει και με 1 κιλό ζελοτέιπ να πούμε. Λες και είναι κανένα χρυσάφι εδώ μέσα. Κοντά είμαστε. Έτοιμο. Ωραία πράγματα εδώ μέσα. Εντάξει, αυτό είναι μια απόδειξη, δεν σας ενδιαφέρει. Ορίστε, υπάρχει και ως δίσκη. Για αρχή έχουμε αυτή την ωραία τσάντα. Μπορεί να την παίρνω και μαζί μου καμιά φορά σε μια εκδρομή, έτσι, για να το δείχνω ότι είμαι Herbalife. Ωραία. Δείτε την τελική καθαρά. Shaker με τα απαραίτητα. Έχει και το εδώ που δεν ξέρω τι κάνει. Ωραίο φαίνεται. Εδώ δείτε το κι αυτό. Το scoop μαζί με την ωραία πρωτεΐνη με γεύση σοκολάτας. Ωραία, θα τη δοκιμάσω το απόγευμα και θα σας πω την άποψή μου. Ορίστε και εδώ. Το pin μου για την αρχή. Ορίστε. Και εδώ κάτι φυλάδια. Θα κάτσω να τα διαβάσω λίγο αργότερα με την ησυχία μου, να δω τι αναφέρονται και θα σας πω. Αυτά είναι λοιπόν τα προϊόντα.